Σήμερα θα απαντήσω στην Ιωάννα, η οποία με ρωτάει με ένα σχόλιο της πρόσφατο βίντεο μου στο YouTube πώς να διαχειρίζεται η ίδια σαν γονιός το θυμό της για το παιδί της ηλικίας 9 ετών. Όταν ένας γονέας νιώθει θυμό, μπορεί να απομακρυνθεί για λίγο και να εκτονώσει την ένταση με έναν ασφαλή τρόπο, ας πούμε χτυπώντας ένα μαξιλάρι σε ένα άλλο δωμάτιο. Και στη συνέχεια μπορεί να επανέλθει και να εξηγήσει στο παιδί «Βλέπεις, ένιωσα τόσο θυμό που σκέφτηκα να αντιδράσω με ένταση, αλλά αντί γι' αυτό εκτόνωσα το θυμό μου στο μαξιλάρι». Σε κάθε περίπτωση είναι πολύ σημαντικό να εξηγούμε στο παιδί μας, διατηρώντας πάντα τον έλεγχο της συμπεριφοράς μας, αν ο θυμός μας προέρχεται από κάτι που έκανε το ίδιο το παιδί ή από κάτι που έκανε κάποιος άλλος άνθρωπος σε κάποια άλλη κατάσταση. Σε ηλικία μεγαλύτερη των 12 ετών, οπότε και αρχίζει σιγά σιγά η εφηβεία, η διαχείριση του θυμού πρέπει να είναι διαφορετική. Όποιος και όποια ενδιαφέρεται να μάθει, ας μου γράψει στα σχόλια.